Η μεσοθεραπεία είναι μία μέθοδος, μπορούμε να πούμε, ενέσιμης ενυδάτωσης, αναζωογόνησης του δέρματος, γιατί προσφέρει στο δέρμα όλα τα απαραίτητα συστατικά που χρειάζονται τα κύτταρα για την αναδόμησή τους, ιαλουρονικό οξύ, βιταμίνες, ανόργανα άλατα, και τόσο πολύ χρειάζεται το δέρμα μας για να αναπλαστεί, για να αμυνθεί έναντι στις οξυδωτικές επιθέσεις που δέχεται καθημερινά. Ειδικά όσοι εκτίθενται στον ήλιο, οι καπνίστριες, άτομα που ζουν σε περιβάλλοντα με μόλυνση. Αυτοί έχουν περισσότερη ανάγκη την μεσοθεραπεία. Είναι μικροσκοπική μειγμή, δηλαδή τσιμπηματάκια επιφανειακά με μικροσκοπικές βελόνες τόσο μικρές όσο μία βλεφαρίδα, που διοχετεύουν στα κάτω από την επιδερμίδα στρώματα ικανές ποσότητες ιαλουρονικού οξέως που συγκρατεί νερό, βιταμινών και ανόργανων αλάτων, αλλά και όλων των άλλων θρεπτικών συστατικών τα οποία δίνουμε στο δέρμα για την αναζωογόνησή του. Γίνονται σε συνεδρίες, για κάθε περίπτωση είναι εξατομικευμένος ο αριθμός, γύρω στις 4 με 6, ανά εβδομάδα ή ανά 10 μέρες, και το αποτέλεσμα είναι ένα πολύ πιο λαμπερό δέρμα. Και για όσους φοβούνται τις βελόνες, υπάρχει και το ρόλερ μεσοθεραπείας με μικροσκοπικές βελονίτσες στην επιφάνειά του, τόσο μικρές ώστε σχεδόν δεν φαίνονται, προκειμένου να κάνουμε τη μέθοδο ανώδυνα και χωρίς πολλαπλά τσιμπήματα, τέτοια ώστε να τα αισθάνεται η ασθενής. Είναι μία μέθοδος που ενδείκνυται για όλες τις ηλικίες και μπορεί να γίνει και χειμώνα και καλοκαίρι.